ξέρω. Έχω εγώ. Έρχεται, Ωραία. Ωραία, Μαρία. Περίμενε μας, καλέξερε το, αλλά νόμιζα δεν θα έρθουμε πιο αργά, γύρω στις 10. Θα τα περάσετε κύριε καλή σας και να μου κάνετε like. Ναι, ωραία. Ωραία, να το βρούμε. Σ' αγαπώ τρελά. Η παλιτέρη στίχη για νησί σας. Ωραία. Ωραία, θα το δούμε. Έχω το όριο βάρ με την Εφηθόδη. Είναι μέσα. Το τηλέφωνο μου είναι πάνω. Το δεύτερο, το 27 είναι. 42-27 είναι το τηλέφωνο. Όμως στο YouTube τα έχεις τα τραγούδια αυτά. Ναι, στο YouTube. Γράφει το όνομα σου για να μπορείς να το βρω. Κάνεις στιχουργός. Εντάξει, αν κάνεις αναζήτηση, πάλι να σου το. Α, με την Εφη. Όριο βάρ, με την Εφη. Α, έχει κάποτε φορώ την Εφη. Όριο βάρ, Εφηθόδη, θα γελάσετε πάρα πολύ. Ωραία. Έχω 19 δημοτικά τραγούδια. Να τα ζυγίσω. Πολλές. Όχι, μια χαρά είναι. Μια χαρά και είναι και πολύ ωραίες. Πάνε... 3 ευρώ είναι. Ωραία. Ορίστε. Να εισπλύνουμε κάπου. Ήβρες φίλον πάλι. Ήβρες κάτω. Προσέχει τα ψυχία. Ωραία. Μια χαρά.